Τώρα στο στούντιο του 984 καλωσορίζω τον κύριο Δημήτρη Κολοκοτρώνη, ο οποίος είναι υποψήφιος με την πλεύση ελευθερίας. Βεβαιότατα να υπενθυμίσουμε ότι η κυρία Κωνσταντοπούλου βρίσκεται στην Κρήτη από χθες. Η πλεύση ελευθερίας διεκδικεί την ψήφο των πολιτών ώστε με τη δύναμη που θα της δώσουν να είναι μια πραγματική αντιπολίτευση στη Βουλή. Τόνισε χθες από τα Χανιά, πρώτο σταθμό της διήμερης περιοδίας της, σε ανοιχτή συζήτηση με πολίτες και μέσα μαζικής ενημέρωσης στα Χανιά. Αναφέρθηκε στις θέσεις του κόμματός της, σε αυτά που πρεσβεύει και αντιπροσωπεύει, επισημένοντας ότι οι πολίτες με την αγάπη που θα μας δώσουν, με την εμπιστοσύνη που ήδη μας δείχνουν, θα μας βοηθήσουν να αποτελέσουμε την γροθιά στην υπεράσπισή τους. Σήμερα, στη συνέχεια βέβαια, χθες το απόγευμα πήγε στο Ρέθυμνο. Σήμερα, για να ξέρετε, εσείς που ενδιαφέρεστε, περιοδεύει στο Ηράκλειο. 12:30 θα παρεχωρήσει συνέντευξη τύπου στο Πολυκέντρο Νεολαίας του Δήμου, Ανδρόγειο, οδός Κοραή. Θα περπατήσει στους δρόμους και στην αγορά του Ηρακλείου. Το απόγευμα 6:30 θα μιλήσει σε πολίτες του Ηρακλείου στο παραδοσιακό καφενείο Εθιά στην παλιά αγορά. Καλώς ήρθατε, κύριε Κολοκοτρώνη. Την καλημέρα μου και καλή εβδομάδα να έχετε. Να είστε γερός και να είστε δυνατός και εσείς από τη δική σας την πλευρά. Δώσατε δύναμη στην πρώτη εκλογική αναμέτρηση στην πλεύση ελευθερίας εδώ στο Ηράκλειο. Και εγώ αυτό κατάλαβα, έτρεξα μόνος μου, ήμουν εντελώς μόνος μου σε αυτή την πορεία, τις πρώτες εκλογές, και η αλήθεια είναι ότι κουράστηκα. Όλα ξεκίνησαν μια μέρα μετά τα μέσα του Απριλίου. Χτυπάει το τηλέφωνο, το σηκώνω, η κυρία Κωνσταντοπούλου, είναι χαρακτηριστική η φωνή της, εξάλλου την παρακολουθώ για όλα που έχει κάνει, γι' αυτό και την πίστευα και την θεωρούσα ένα δυναμικό άτομο, και μου λέει έτσι απλά: «Καλημέρα Δημήτρη, θέλω να είστε στο ψηφοδέλτιο διότι δεν βρίσκω άτομο στο Ηράκλειο, επιλέξει». Λέω: «Εμένα βρήκατε? Εγώ έχω και μια κάποια ηλικία, δεν έχω μπει ποτέ σε κόμμα, έχω πολιτικές θέσεις, αλλά δεν είχα ποτέ μπει να αγωνιστώ για ένα κόμμα και δεν ξέρω αν θα τα καταφέρνω τώρα». Μου λέει: «Σ' ακούω πάρα πολύ καλά και αυτά που γράφεις στο Facebook είναι πάρα πολύ καλά και το μυαλό σου δουλεύει μια χαρά». Επειδή την εκτιμούσα σαν άτομο για τις θέσεις της και για τη μαχητικότητά της, δέχτηκα. Σήμερα που θέλω να... Άρα δεν ήταν και τόσο δύσκολο για να τρέξετε στο έξω, για να κερδίσετε, για να πείτε δύο πράγματα για την πλεύση ελευθερίας και τι προασπίζει ως πολιτικός φορέας, έτσι δεν είναι? Φυσικά όχι, βεβαίως ήμουνα με την πλεύση ελευθερίας και σας είπα, είναι καταρχάς, όπως το ονομάζει η κυρία Κωνσταντοπούλου, ένα κίνημα. Βέβαια, κατ' εμέ δεν είναι κίνημα, αλλά θα το πω ίσως αργότερα. Το δέχτηκα γιατί πίστευα σε αυτά, στην δημοκρατία, στη δικαιοσύνη, στη διαφάνεια, στα δικαιώματα, στα άλλα δύο με τις πολεμικές αποζημιώσεις και με το δημόσιο χρέος. Αυτά ήταν, πιστεύω, και λίγο πολύ του κάθε Έλληνα ετούμενα. Γιατί δεν... Πιστεύετε ότι η κυρία Κωνσταντοπούλου, λύστε μου και αυτή την απορία κατά την δική σας την εκτίμηση, κέρδισε ενδεχόμενα ή πήρε ψήφους ακόμα και από το ΣΥΡΙΖΑ, για όσους τη γνώρισαν σαν πρόεδρο της Βουλής με τη μαχητικότητά της? Γιατί ήταν πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι λέγανε, κοιτάξτε, η κυρία Κωνσταντοπούλου μπορεί να έλεγε μια ζωή μέσα στη Βουλή, αλλά εκείνοι που είχαν παρακολουθήσει την απορία της ξέρανε ότι και ξέρουν ότι είναι ένας από τους ανθρώπους που γνωρίζει απ' έξω και ανεκατοτά τον κανονισμό της Βουλής, ότι δεν της ξεφεύγει ούτε κόμμα, ούτε τελεία, ούτε τίποτα. Πιστεύετε ότι όλα αυτά βοήθησαν στο να πάρει αυτές τις ψήφους και ότι κέρδισε επίσης από την δύναμη του ΣΥΡΙΖΑ ψηφοφόρους? Θα σας απαντήσω. Πιστεύω ότι η ζωή του 2015 τράβηξε πολύ κόσμο, του 2015. Κατά τη δικιά μου εκτίμηση δεν είναι η ζωή που ήταν το 2015. Αυτό φαίνεται στις τελευταίες εμφανίσεις της, στις τελευταίες συνεντεύξεις της, ειδικά με αυτό το «με αγάπη θα αλλάξουμε τον κόσμο», που όπως είπε και κάποιος είναι
κομμάτι θρησκευτικό και πλησιάζει και λίγο με την Νίκη, που θα μπορούσαν να κάνουν και μια συνεργασία με αυτό το κόμμα, εφόσον είναι με την αγάπη, κυρία Κωνσταντοπούλου. Δεν μας λέει τελευταία προγράμματα, απλά λέει θα κάνει αντιπολίτευση. Όταν όμως κάνεις αντιπολίτευση στη Βουλή, όταν θα κάνεις μπαίνοντας στη Βουλή, εάν μπει στη Βουλή, από εκεί και πέρα η αντιπολίτευση πρέπει να έχει και κάποια θέση. Δηλαδή, αντιπολιτεύομαι κάτι, αλλά πρέπει να πεις και τη δική σου θέση. Από την άλλη μεριά, ναι. Συγγνώμη να συμπληρώσω κάτι που με ρωτήσατε. Κύριε Κολοκοτρώνη. Ευχαριστώ. Μου είπατε για την εάν πήρε ψήφους από το ΣΥΡΙΖΑ ή από τα άλλα κόμματα. Δεν είμαι έμπειρος σε αυτά. Όπως είπα και στην αρχή, δεν έχω πολύ ασχοληθεί. Και λίγο πολύ τα κόμματα λένε πάρα πολλά προεκλογικά. Και όταν βγουν στην εξουσία. Ή αρχίζουν και κάνουν τα αντίθετα. Εάν δεν βγούνε, σιωπούνε και δουλεύουν ρουτινιάρικα. Δεν είμαι και εγώ με τα κόμματα, είμαι κυρίως με τα κινήματα. Δηλαδή τα συμπαθώ και τα αγαπώ περισσότερο, γιατί τα θεωρώ πιο αυθόρμητα και αληθινά. Άλλο αν δεν έχω συμμετάσχει ως τώρα, αλλά έχω μια κρυφή αγάπη. Και ήταν και μία από τις από αυτά που με σπρώξανα για να υποστηρίξω τη ζωή. Θέλω να θέσω ένα ερώτημα ως εξής. Εσείς μιλάτε σήμερα για την πλεύση ελευθερίας, για αυτά που κάνατε σε παρελθόντα χρόνο. Οπότε μου περνάτε ένα μήνυμα στα δικά μου τα αυτιά, ότι για σας έχουν αλλάξει κάποια δεδομένα. Αλλά πριν πάμε στην αλλαγή αυτών των δεδομένων, θα ήθελα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να μου πείτε από το πρόγραμμα της πλεύσης ελευθερίας, τι είναι αυτό που σας τράβηξε πολύ περισσότερο, τι είναι αυτό που πιστέψατε πολύ περισσότερο για να ενταχθείτε, γιατί δεν είναι μόνο η εκτίμηση, το πρόσωπο ή οτιδήποτε άλλο σε μία πολιτικό, αλλά υπάρχει και το πρόγραμμα. Τι ήταν εκείνο που σας τράβηξε περισσότερο στο πρόγραμμα, και μετά ερχόμαστε στο σήμερα. Νομίζω ότι το number one, να το πω έτσι, αυτό που με τράβηξε περισσότερο είναι η διαφάνεια. Γιατί δεν υπάρχει διαφάνεια στο δημόσιο βίο, κακά τα ψέματα. Μετά έρχονται όλα τα άλλα. Το οποίο είναι σημαντικότατο, όπως η δημοκρατία, η δικαιοσύνη, όλα αυτά. Αλλά η διαφάνεια, το να ξέρεις τι συμβαίνει σε ένα κίνημα, όπως το ονομάζει η κυρία Κωνσταντοπούλου, είναι σημαντικό. Η διαφάνεια, αν δεν υπάρχει διαφάνεια μεταξύ των μελών και του αρχηγού του κινήματος, αυτό με τράβηξε κυρίως. Και έρχονται και όλα τα άλλα. Λοιπόν, κύριε Κολοκοτρώνη, γιατί μιλάτε σε παρελθόντα χρόνο? Μιλάω σε παρελθόντα χρόνο, σας είπα και πριν ότι η ζωή του 15 σαν να έχει σβήσει, κατά τη δική μου προσωπική άποψη. Αυτή τη στιγμή συμβαίνει βέβαια και κάτι λίγο σουρεάλ, να το πω έτσι, περίεργο. Είμαι μέσα στο ψηφοδέλτιο δεύτερος, αλλά δεν είμαι με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Τι να κάνουμε? Τι εννοείτε? Εννοώ το εξής, ότι η κυρία Κωνσταντοπούλου έκανε συγκεκριμένα πράγματα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αυτή ξέρει, για να αρνηθούμε όχι μόνο εγώ, αλλά γύρω στα 8, αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ παραπάνω και από 10 άτομα, τα οποία αντιτίθενται στην αλλαγή που έκανε η ίδια η κυρία Κωνσταντοπούλου στις λίστες. Καταρχάς, το πρώτο που έχω να πω είναι ότι αυτή την αλλαγή, γιατί δεν την έκανε, να μην την κάνει και από την αρχή να έβαζε τους έμπιστους. Όχι τους αποστάτες όπως μας ονομάζει, τους προδότες όπως μας ονομάζει, και ότι πηγαίναμε για οφίτσια και για την έδρα και για να παίρνουμε το μισθό του βουλευτή. Αυτά δεν το έχει πει, συγγνώμη, απλώς τα έχουν πει κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Η κυρία Κωνσταντοπούλου μας ονομάτισε αποστάτες και προδότες. Σας το μετέφεραν. Το είπε στις συνεντεύξεις της. Και ότι πιθανώς μάλιστα υπάρχουν συνεντεύξεις. Θα τις βρείτε. Και είπε επίσης ότι θα δείτε που πιθανώς σε λίγο καιρό να πάνε με άλλα κόμματα. Θα πάτε με άλλο κόμμα? Όχι βέβαια. Το ένα λοιπόν είναι αυτό που έγινε με το. Που δεν έβαλε από την αρχή, δηλαδή, τους δικούς της ανθρώπους. Δεν πήγε με τη λίστα, δηλαδή, όπως έπρεπε να πάει, με εκείνους οι οποίοι της έδωσαν την νίκη και τα ποσοστά. Αυτό θέλετε να πείτε στην αναμέτρηση της 21ης Μαΐου. Αλλά έβαλε ανθρώπους εμπιστοσύνη στη συνέχεια στην εκλογική αναμέτρηση. Μπορούσε να τους βάλει από την αρχή, γιατί ήταν. Μπορούσε να τους βάλει από την αρχή. Έτσι, εφόσον ήταν της εμπιστοσύνης της, διότι μάλιστα είπε και το άλλο, ότι αυτοί ήρθαν πριν 2 μήνες, μας είδε, δηλαδή σε σύντομο χρονικό διάστημα, και δεν ξέρω με τι τρόπο μας εξέλεξε. Έτσι, εγώ δεν είμαι βέβαια, εγώ προσωπικά, από το τώρα πρόσφατα, και το 2019 βοήθησα την πλεύση ελευθερίας στο Ηράκλειο, που ήταν υποψήφιος ο κύριος Τσούλας Θεόδωρος από το Ρέθυμνο, και έβαλε εδώ υποψηφιότητα και τον βοήθησα, ήρθε εδώ
ψηφοδέλτια δεν μας είχαν στείλει για να μοιράσουμε, αλλά πήγα επίσης στο Ειρηνοδικείο τότε που η κυρία Κωνσταντοπούλου έκανε μια αίτηση για αναθεώρηση του, να ξαναδούμε τα ψηφοδέλτια, μήπως τυχόν είχε προκύψει κάποια νοθεία ή κάποιο λάθος αποτέλεσμα, ή θελημένο ή αθέλητο. Και κάναμε αναθεώρηση. Απάντηση δεν έχει πάρει βέβαια η κυρία Κωνσταντοπούλου. Είχε κάνει την αίτηση στην υπηρεσία που πρέπει να την κάνει και περιμένει ακόμα την απάντηση. Πάντως βοήθησα από το 19. Θέλω να πω, δεν είμαι φρέσκος στην πλεύση ελευθερίας. Εξάλλου στο Ηράκλειο όλα αυτά τα 4 χρόνια που μεσολάβησαν από το 2019 έως τώρα το 2023, δεν είχε πολύ κυλήσει πλεύση και έτσι. Έχετε την καλοσύνη να κάνετε λίγο πιο ξεκάθαρο αυτό που είπατε πριν από λίγο. Είμαι δεύτερος στο ψηφοδέλτιο της πλεύσης ελευθερίας, αλλά όχι με την κυρία Κωνσταντοπούλου, τι απλά και πρακτικά σημαίνει. Κοιτάξτε να δείτε, είμαι δεύτερος αναγκαστικά γιατί είμαι εγκλωβισμένος μέσα. Διότι η κυρία Κωνσταντοπούλου μας είπε συγκεκριμένες πλέον τη σειρά που θα έχουμε, τις σειρές που θα έχουμε στις λίστες τις καινούργιες των καινούργιων εκλογών, όταν είχαν κλειδώσει τα ονόματά μας και τα είχαμε κάνει δεκτά εμείς όλοι οι υποψήφοι στο Υπουργείο Εσωτερικών. Εννοείται. Υπάρχει μια προθεσμία μέχρι 5 Ιουνίου, αυτό το έμαθα αργότερα. Και στις 7 Ιουνίου μας ανακοίνωσε τη σειρά στις λίστες. Είχαμε κλειδώσει δηλαδή. Δεν μπορούσε κάποιος στον Άριο Πάγο να κάνει ανάκληση. Εγώ δοκίμασα, μόλις μου είπε η κυρία Κωνσταντοπούλου ότι ξέρετε Δημήτρη, παραπονιώσουν που ήσουν μόνο στο ψηφοδέλτιο στις πρώτες εκλογές. Τώρα για να μην στεναχωριέσαι, γιατί είχα πει και εγώ, δεν το αρνούμε, ότι δεν είναι καλό ένα κόμμα να έχει 3-4 υποψήφιους. Αλλιώς δείχνει κάπως φτωχό, δηλαδή να υπάρχει μια λίστα. Μου λέει να έχω άλλους 7 και εσύ θα είσαι 8. Δηλαδή είστε πολλά άτομα. Όμως δεν θα είσαι πρώτος, θα είσαι δεύτερος. Και λέω για ποιο λόγο θα είμαι δεύτερος. Μου απαντάει τώρα, άστο, έχει συγκεκριμένα, δεν έδωσε συγκεκριμένη απάντηση που θα έπρεπε να πει, ότι διαλέγω τον άλλον διότι είναι πιο ικανός, διότι είναι έτσι, κάτι να πει τέλος πάντων. Δεν το βάζεις πρώτο έτσι χωρίς λόγο. Και μου λέει κάποια στιγμή, μα είναι ηθοποιός. Καλλιτέχνης. Λέω, καλλιτέχνης είναι γενικό. Είναι ηθοποιός. Λέω, οκ, okay, εντάξει. Εγώ αντιδρώ αυτή τη στιγμή, αδρανοποιούμε, της είπα. Νιώθω ότι μου χώνεις ένα μαχαίρι στην καρδιά και είναι απαράδεκτο αυτό που μου λες, ότι θα είμαι δεύτερος. Έχω τραβήξει όλη τη βαβούρα. Μάλιστα, εκείνο τον καιρό είχα τρέξει στο Δήμο, είχα φέρει ένα κιόσκι που δεν υπήρχε κιόσκι. Στις πρώτες εκλογές, να κάνω ένα flashback, τα ψηφοδέλτια τα πήρα 2,5 μέρες πριν και όλα τα προεκλογικά υλικά, τα διαφημιστικά, τα flyers που λένε, τα φυλάδια, τα πήρα 2,5 μέρες στις 17, θυμάμαι καλά, Μαΐου, και στις 21 ήταν εκλογές. Βγήκα λοιπόν στις 18 και στις 19 Παρασκευή Σάββατο, γιατί Σάββατο, Παρασκευή και Πέμπτη, γιατί Σάββατο δεν μπορούσες να κάνεις τέτοιο αγώνα, και μοίραζα στην Κνωσού, στη Χρυσοστόμου, μόνος, γιατί δεν είχα βοηθούς. Με πήραν βέβαια και από τα γραφεία της πλεύσης στην Αθήνα και μου είπαν κάποια ονόματα, να τα πω όλα. Τα πλησίασα, μίλησα. Μια χαρά άνθρωποι, αλλά όταν τους είπα να μοιράσουμε και αυτά ή να βοηθήσετε και αυτό, δεν ήταν και εύκολο, γιατί είχαν τις δουλειές τους οι άνθρωποι. Και έτσι ό,τι έκανα το έκανα μόνος μου. Δεν μπορεί λοιπόν να έρχεται μετά η κυρία Κωνσταντοπούλου κλειδωμένο το όνομά μου στο Υπουργείο Εσωτερικών. Και το λέω αυτό γιατί έχω χαρτιά στα χέρια μου. Με το που μου το λέει στις 7 ότι θα είμαι δεύτερος, το απόγευμα στέλνω υπεύθυνη ίδρυση στον Άριο Πάγο, την έχω μαζί μου, ζητώντας ανάκληση, χωρίς να ξέρω την προθεσμία. Διότι την όλη διαδικασία να μας μπάσουν στο Υπουργείο Εσωτερικών σαν υποψήφους, την έκανε το γραφείο της πλεύσης ελευθερίας από την Αθήνα. Και μας πέραν τηλέφωνο και λέει: μπείτε μέσα με 2-3 κλικ να το κάνετε αποδεκτό. Αυτό έκανα. Μάλιστα. Ούτε προθεσμίες κοιτάξαμε και φαντάζομαι δεν κοιτάξα μόνο εγώ. Έστειλα λοιπόν, τελειώνω κυρία Δουλγεράκη μου. Στέλνω λοιπόν την αίτηση αυτή, την υπεύθυνη δήλωση, ζητώντας να ανακληθεί, χωρίς να είμαι υποχρεωμένος από τους λόγους, και μου απαντάει την άλλη μέρα σφραγίδα από τον Άριο Πάγο ότι δεν μπορείτε τώρα γιατί έχει τελειώσει η προθεσμία. Και έτσι είμαι εγκλωβισμένος εκεί.
Μάλιστα. Παγιδευμένος κατά κάποιο τρόπο θα έλεγα. Ευχαριστώ, μου το εξηγήσατε. Αν... το είμαι δεύτερος στο ψηφοδέλτιο, αλλά όχι με την κυρία Κωνσταντοπούλου, γιατί είπατε ότι έχετε αδρανοποιηθεί ούτως ή άλλως. Το αποτέλεσμα της κάλπης, από ό,τι και κανείς από εμάς δεν το ξέρει. Νομίζω ότι 21η του Μάη μας το έδειξε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτό και με όλα τα προγνωστικά τα οποία υπήρχαν και το τελικά ποιο ήταν το αποτέλεσμα. Σήμερα κάνετε αυτή τη δήλωση. Είμαι στο ψηφοδέλτιο, εξηγήσατε τους λόγους, ωστόσο δεν είμαι με την κυρία Κωνσταντοπούλου, έχω αδρανοποιηθεί. Και συνεχίζω. Εκλέγεται. Παίρνει θέση. Παίρνει έδρα. Παίρνει δύο έδρες, λέω εγώ, στο Ηράκλειο. Τι κάνετε? Παρετούμε. Αυτό είναι αποφασισμένο και πρέπει να το πω και το λέω για τους πολίτες και οι Ηρακλειώτες που με ψήφισαν. Υπόσχομαι ότι θα παραιτηθώ. Αυτή τη στιγμή και να παραιτηθώ, είμαι στο ψηφοδέλτιο. Θα παραιτηθώ. Υπάρχει μια πιθανότητα να βγάλει και δεύτερη έδρα. Αν το Ηράκλειο έχει μεγάλο υπόλοιπο, οι ψήφοι είναι λίγο σαν καραμπόλα, δεν μπορεί να τις προβλέψει. Κανείς το βλέπει αυτόματα με τη Singular Logic τώρα που είναι όλα ηλεκτρονικά. Βλέπει ποιο είναι το μεγαλύτερο υπόλοιπο και πιθανώς να πέφτει και μία δεύτερη στο Ηράκλειο. Να πέσει μία δεύτερη. Λέω από αυτή τη στιγμή ότι παρετούμε, θα παρετηθώ έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή έρθει, δεν έρθει έδρα. Αυτό το λέω φωναχτά. Μάλιστα. Δεν θέλω να ανήκω πλέον στην πλεύση ελευθερίας και για ένα άλλο λόγο. Έχουμε. Σας είχα πει στην αρχή, στην πρώτη συνέντευξη, και το θυμάμαι καλά, ξεκίνησα να λέω ότι η πλεύση ελευθερίας έχει 6 σημαίες. Να μην τις επαναλαμβάνω. Δημοκρατία, δικαιοσύνη, διαφάνεια, δικαιώματα, διαγραφή του δημόσιου χρέους και διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών. Έτσι, τι καλύτερο από όλα αυτά. Τα 4 πρώτα έχω την εντύπωση ότι δεν τηρούνται στην πλεύση ελευθερίας και δεν είναι κίνημα και δεν είναι κάπως αμεσοδημοκρατικό που λέει η κυρία Κωνσταντοπούλου. Έχουμε μία αρχηγό, την εκτιμώ, αλλά τίποτα άλλο. Όλοι οι άλλοι υπακούμε. Δηλαδή είμαι σίγουρος ότι η τελευταία λέξη πάντα είναι η δική της. Δεν υπάρχει μια κεντρική επιτροπή να μπορεί να αποφασίσει με μια συζήτηση. Και αυτοί οι 8, 10, 12, δεν ξέρω πόσοι μπορεί να είναι, εμείς φαινόμαστε είμαστε 8, αλλά υπάρχουν ίσως άλλοι τόσοι πιθανώς που δεν θέλουν να βγουν να το πούνε, που έχει αλλάξει η σειρά τους και είναι δυσαρεστημένοι. Θα όφιλε να κάνει μια ανάλυση στη συζήτηση της 28 Μαΐου που κάλεσε τον κόσμο στην Αθήνα. Αυτό είναι σημαντικό να σας το πω. Πολλά άτομα, κάποια άτομα δεν μπορούσαν να πάνε από την επαρχία. Ένας από αυτούς ήμουν και εγώ. Και λέω δεν μπορώ, όπως το είπαν όλοι, για προσωπικούς λόγους να ανέβω στην Αθήνα και για να παρίσταμε σε αυτή τη συνέλευση. Στη συνέλευση αυτή μας είπαν άτομα που παρευρίσκονται ότι είπε η κυρία Κωνσταντοπούλου ναι, όντως, ότι θα γίνουν αλλαγές στις λίστες. Από εκεί και πέρα, εγώ θεωρώ ότι κάπου η κυρία Κωνσταντοπούλου νομίζει ότι έχει να κάνει με πρόβατα. Δηλαδή στα πρόβατα λες αυτό θα κάνετε και δεν θα κάνετε τίποτα άλλο. Είμαστε άνθρωποι, όλοι αυτοί που ήταν στη συνέλευση, και έχουν διαφορετικές αντιδράσεις, όπως άλλο χαρακτήρα, άλλο παρορμητισμό, άλλο τρόπο σκέψης, άλλο εγωισμό. Παίζουν πολλά. Άνθρωποι είμαστε, δεν είμαστε οι τέλειοι, οι αγνοί. Εντάξει. Από εκεί και πέρα, αυτό θέλω να πω μόνο, δηλαδή αυτά δημιουργήθηκαν από την ίδια. Όφιλε λοιπόν να μιλήσει με τους παριστάμενους και εν συνεχεία να ενημερώσει αυτούς που δεν πήγαν. Τελειώνοντας θα σας πω το εξής. Εγώ μετά από 2 μέρες, δεν ξέρω να το κάνουν άλλοι συνυποψήφιοι μας, έστειλα μήνυμα στα γραμματεία της. Είχαμε ένα Viber κλειστό κύκλωμα, απλά για να συνεννοούμεθα όλοι οι συνυποψήφοι της πλεύσης με εύκολο τρόπο. Εκεί μέσα είπα ότι παρακαλούμε εμείς που δεν μπορέσαμε να πάμε, πληθυντικό χρησιμοποίησα, όχι μόνο για μένα, ενημερώστε μας τι υπόθηκε. Έστω ένα ρεζουμέ να ξέρουμε πού πατάμε, πού βρισκόμαστε. Επειδή είναι κέρυες μέρες, δηλαδή είμαστε μεταξύ 2 εκλογών, θα πρέπει να ξέρουμε μήπως υπόθηκε κάτι. Όσο σας είπαν εσάς, κυρία Δουλγεράκη, είπαν και σε μένα. Κάτι δεν ξέρω στους άλλους. Εγώ πάντως δεν πήρα καμία απάντηση. Κύριε Κολογοτρώνη, ήσασταν απολύτως σαφείς στις θέσεις σας. Σας ευχαριστώ για την εδώ παρουσία σας. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα.